Θυμάστε που τα Χριστούγεννα η Αλεξά μου πήρε δώρο την τσάντα με τα εργαλεία και τα ξύλα για την ξυλογλυπτική? Μια τσάντα! Έρχεται καινούργιο χόμπι. Αυτή η τσάντα που λέτε είναι εργαλειοθήκη. Και έχουμε και τα κουτάλια έτοιμα σχηματισμένα για να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Θα φτιάξουμε κουτάλια, παιδιά. Θα φτιάξω κουτάλια, Αλεξάνδρα. Ανυπομονώ. Ήρθε η ώρα να δούμε πως από ένα τέτοιο σχήμα έφτασα σε αυτό το σχήμα. Πολλούς μήνες πριν άρχισα να σκέφτομαι την ξυλογλυπτική σαν χόμπι. Είχα ήδη αρχίσει να ψάχνω και στο ίντερνετ και φυσικά στο YouTube τι μπορώ να κάνω ως αρχάρια και πώς μπορώ να μάθω. Δυστυχώς δεν έχω βρει πολλά στα ελληνικά. Δεν ξέρω, ίσως οι Έλληνες δεν πολύ ενδιαφέρονται για τέτοιου είδους χόμπι. Δεν έχουν πολλά χόμπι οι Έλληνες. Αν εξαιρέσεις το ψάρεμα, το κυνήγι που κάνουν οι άντρες και το πλέξιμο, το κέντημα οι γυναίκες. Είναι ένα θέμα και αυτό προς συζήτηση, αλλά δεν ξέρω αν θα είναι για αυτό το βίντεο. Επιστρέφουμε λοιπόν στο θέμα μας για να μην ξεφύγουμε. Βρήκα κάποια βίντεο και άρχισα να παρακολουθώ. Γι' αυτό και το δώρο ήταν στοχευμένο. Πέρασαν οι γιορτές και ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε. Ήρθε η στιγμή που περίμενα καιρό, αφού ήρθαν τα εργαλεία για την ξυλογλυπτική, ήρθε η ώρα να αρχίσουμε να τα δοκιμάζουμε, να δούμε πώς θα πάει. Έχω ένα τρέμουλο, είμαι αρκετά αγχωμένη, θα μου πεις ποιος ο λόγος, παρόλα αυτά έχω ένα άγχος. Τετάρτη 8 Ιανουαρίου και θα ξεκινήσουμε με την πρώτη κατασκευή. Όλες οι κατασκευές που έχω να κάνω θα είναι κουτάλια και από ό,τι είδα τα κουτάλια ήρθαν έτσι και είναι σε μέγεθος κουταλάκια του γλυκού. Λοιπόν, η συσκευασία είχε 4 σε ήδη ψιλοπροσχεδιασμένο το σχέδιο, διάφορα ξύλα. Αυτό δείχνει τι είναι, όλα δείχνουν τι είναι, απλά εγώ δεν έχω καταλάβει αυτό τι ξύλο είναι. Βέβαια λένε ότι είναι το πιο μαλακό και το πιο καλό να ξεκινήσει ένας αρχάριος. Μετά υπάρχει μουριά, κερασιά και καρυδιά. Οπότε σήμερα το πρώτο που θα ξεκινήσουμε είναι αυτό το basswood. Έχω και τα εργαλεία σχεδόν έτοιμα. Τα ξύλα είναι εδώ, θα ξεκινήσουμε με αυτό. Τα άλλα τα βάζουμε μέσα για τα επόμενα. Για να βγάλουμε τα εργαλεία μας. Εδώ, σίγουρα γαντάκια. Ένα μολύβι, θα το χρειαστούμε, θα δείτε γιατί. Και από τα μαχαίρια, σίγουρα το hook knife που λένε, το αγκιστρωτό για το σκάλισμα μέσα, ή αυτό το μαχαίρι και σίγουρα για τις λεπτομέρειες το λεπτό, ίσως και το ίσιο. Θα τα βγάλω και τα 4 να τα έχω κοντά μου, γιατί πρέπει να δοκιμάσω ποιο με βολεύει, ποιο λειτουργεί. Δεν ξέρω ακόμα, δεν έχω καμία εμπειρία, είναι η πρώτη φορά, οπότε κρατάμε αυτά τα μαχαίρια. Ίσως χρειαστώ και αυτό. Κρατάω και αυτό έξω. Έχω κάνει αυτόν το χώρο εδώ πέρα, θα καθίσω εδώ. Έχω κάνει αυτό εδώ
για να μην πετάγονται σε όλο το σπίτι ροκανίδια. Θα βάλω και ένα τραπεζομάντιλο από πάνω, ώστε μετά όμορφα και καθαρά το σπίτι μας να μην γίνει ένα χάλι. Γιατί, εντάξει, αυτά δεν είναι για μες στο σπίτι, αλλά με ό,τι έχεις πορεύεσαι, τι να κάνουμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα σας βάλω να βλέπετε χεράκια μόνο. Είμαι στη φάση που αυτή τη στιγμή απλά δοκιμάζω τα μαχαίρια, πώς κόβουνε, πώς είναι το ξύλο, οπότε ξεχνάμε τελείως το σχέδιο. Πάμε να κάνουμε ό,τι μας έρθει στο κεφάλι. Είπαμε, είναι το πρώτο κουτάλι, δεν θα τρελαθούμε, δεν θα στεναχωρηθούμε, δεν θα πάθουμε αμόκ. Το μόνο που έχω να κάνω είναι αυτή τη στιγμή να τα απολαύσω. Μου πήρε αυτό εδώ πάνω από 3 ώρες για να το καταστρέψω. Ήξερα από την αρχή ότι θα το καταστρέψω, δεν περίμενα τίποτα καλύτερο. Το μόνο που ήθελα από αυτή την πρώτη προσπάθεια ήταν να δω το ξύλο, να αρχίσω να καταλαβαίνω την λογική του χαράγματος και να αρχίσω να νιώθω και στα χέρια μου τα εργαλεία και πώς θα αρχίσω να δουλεύω και πώς θα εξοικειωθώ με τα μαχαίρια, τα σκαρπέλα και ό,τι άλλο έχω για αρχή. Για πρώτη φορά είμαι όσο ενθουσιασμένη ήμουνα και πριν το δοκιμάσω όπως είναι. Ναι, δεν ήταν όπως το φανταζόμουν, ήταν πολύ πιο δύσκολο, πολύ πιο κουραστικό, θέλει πολύ υπομονή, θέλει γνώσεις, δεν είναι μόνο να δεις βιντεάκια στο YouTube και να πεις εγώ μπορώ και εγώ να το κάνω, ας το κάνω. Θα το κάνεις, αλλά θα χρειαστεί πολύ εξάσκηση. Η αποτυχία δεν με ρίχνει, πούντο. Αυτή εδώ η αποτυχία δεν με ρίχνει, παιδιά. Ίσα μου κρατάει τον ενθουσιασμό μου ακόμα περισσότερο μεγάλο, γιατί θέλω να μάθω, θέλω να φτάσω στο επίπεδο που να μπορώ να πω από εδώ έφτασα κάπου σε ένα αποτέλεσμα πολύ όμορφο. Είναι φανταστικό χόμπι, σε κάνει και χαλαρώνει, σε κάνει και φεύγει το μυαλό σου. Το μόνο που σκέφτεσαι είναι το ξύλο, τα δάχτυλά σου, να μην τα φας και το τι κάνεις εκείνη τη στιγμή. Το μυαλό σου δεν σκέφτεται τίποτα άλλο. Ενθουσιάστηκα για πρώτη φορά και έκανα και αυτό, τη βλακεία. Έχω άλλα 3 προσχεδιασμένα κουτάλια
Θα ψάξω κι άλλο να δω πώς μπορώ να τελειοποιήσω την τεχνική. Νομίζω ότι ψιλοκαλά ξεκίνησα και κάπου στο δρόμο το χάσαμε. Οκ, είπαμε εδώ είμαστε να δοκιμάζουμε και έτσι πέρασε η πρώτη μέρα με την πρώτη προσπάθεια. Πάμε στη δεύτερη. Για τη δεύτερη προσπάθεια διάλεξα ξύλο κερασιάς. Λίγο πιο οργανωμένα αυτή τη φορά. Μετά την πρώτη μέρα ήμουνα καταενθουσιασμένη, κουρασμένη μεν και λίγο τα χεράκια, ειδικά αυτό εδώ, ο αντίχειρας που έσπρωχνα το εργαλείο γιατί όλη τη δύναμη τη δίνει ο αντίχειρας και αυτό το χέρι απλά είναι ο οδηγός. Δεν είχα καταλάβει ότι άρχισε να λίγο μπλαβιάζει και λίγο να έχει ζοριστεί. Με όλο τον ενθουσιασμό περίμενα τη δεύτερη μέρα να ξεκινήσω το δεύτερο κουτάλι και το ξεκίνησα. Βέβαια δεν είχα καταλάβει ότι τα ξύλα που έχει μέσα η συσκευασία ανεβαίνουν level σε σκληρότητα. Θεώρησα ότι όλα είναι το ίδιο και ξεκίνησα να χαράζω. Στην πορεία, πάνω στην ώρα, άρχισε το χέρι μου να κουράζεται και να το νιώθω να πρίζεται. Έκανα ένα διάλειμμα και δεν έδωσα μεγάλη σημασία και συνέχισα. Συνέχισα για περίπου άλλη μία ώρα, ενώ ήδη πονούσα. Αυτή τη φορά έβλεπα ότι τα πήγαινα αρκετά καλά, αλλά το ξύλο δεν ήταν καθόλου συνεργάσιμο. Συνεργάσιμο είναι το ξύλο. Απλά εγώ δεν είχα την εμπειρία, ακόμα δεν έχω την εμπειρία και φυσικά δεν έχω και τα κατάλληλα εργαλεία. Έχω εργαλεία, είναι κατάλληλα για αρχάριους, αλλά δεν νομίζω ότι είναι τόσο δυνατά και τόσο για πιο σκληρό ξύλο από της φλαμουριάς. Το χέρι λίγο πρίστηκε σήμερα, οπότε θα τα αφήσω να ηρεμήσει, να ξεπριστεί, να ξεμελανιάσει λίγο και θα συνεχίσουμε με το κουτάλι, να δούμε πού θα μας βγάλει. Έκανα μία παύση 3 μέρες για να συνέλθουν τα χέρια μου. Το ξέρω, το παράκανα. Από τον ενθουσιασμό μου έκανα λάθη πάνω σε μένα. Ζόρισα τα χέρια μου ενώ δεν έπρεπε και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να μην μπορώ να ξαναπιάσω τα εργαλεία μου και να συνεχίσω αυτό που με ενθουσίασε τόσο πολύ. Και τις επόμενες 3 μέρες έπρεπε να ηρεμήσουν τα χέρια μου. Αυτές τις 3 ημέρες και τα χέρια μου ηρέμησαν, αλλά και λίγο τον ενθουσιασμό μου τον μετρίασα και είδα πιο καθαρά κάποια πράγματα. Βασικά είδα πιο καθαρά ότι αυτό είναι ένα χόμπι. Δεν είναι ένα project που πρέπει να ξεκινήσω το πρωί και να το τελειώσω γιατί έχω να παραδώσω κάτι. Είναι κάτι που 1 ώρα, μισή ωρίτσα την ημέρα είναι απλά για να χαλαρώνει το μυαλό μου και οι σκέψεις μου.
Βέβαια το έφτασα μέχρι εκεί που μπορούσα να το φτάσω, γιατί το δάχτυλο ακόμα είναι λίγο ευαίσθητο. Οπότε πηγαίνουμε πολύ σιγά. Νομίζω ότι η λαβή του είναι εντάξει, είναι αυτό που θέλω, ίσως λίγο πιο λεπτό. Εδώ θέλουμε μια στρογγυλάδα, μια στρογγυλάδα ακόμα, και αν καταφέρω να γίνει λίγο πιο μέσα, πιο βαθύ. Και φυσικά διορθώσουμε λεπτομέρειες, σιγά. Αυτά μπόρεσα να κάνω μέσα σε μία εβδομάδα. Θα μπορούσα να το τραβήξω λίγο παραπάνω, αλλά δεν θέλω να τραβάω τα πράγματα στα άκρα. Αυτό θα πάει, μπορεί και μήνες για να τελειώσει. Φυσικά και θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Τώρα τα άλλα δύο ξύλα που έχω είναι καρυδιά και μουριά. Λίγο δοκίμασα και τη μουριά, αλλά βλέπω ότι είναι ακόμα πιο σκληρή από τη κερασιά. Οπότε στην πρώτη, δεύτερη τομή το σταμάτησα, το παράτησα και είπα ότι θα ασχοληθώ με αυτά τα δύο όταν φτάσω σε ένα καλύτερο επίπεδο και ίσως έχω καλύτερα εργαλεία. Να μιλήσουμε για την εμπειρία. Μπορεί να μην τα κατάφερα, αλλά είναι κάτι που μ' άρεσε πάρα πολύ. Ενθουσιάστηκα. Δεν φανταζόμουν ότι ενώ δεν τα κατάφερα θα με ενθουσιάσει κάτι τόσο ώστε να πω ότι ναι, μ' αρέσει, θα το συνεχίσω, θα πάρω άλλα ξύλα, θα κάνω άλλα σχέδια, θα το πάω σιγά σιγά. Ήταν αυτή η εβδομάδα πάρα πολύ ωραία. Όσες φορές έπιασα τα εργαλεία, έπιασα το ξύλο, να έρχεσαι σε επαφή, να το πιάνεις, να το νιώθεις, πώς αλλάζει μορφή, να φαντάζεσαι πώς θέλεις να γίνει. Και αν δεν γίνεται, αν ακόμα το χέρι σου δεν πάει για να γίνει αυτό που φαντάζεσαι, plan B, και πας με αυτά που ξέρεις, αυτά που μπορείς και όσο μπορείς. Είναι ένα χόμπι που θα το κρατήσω. Νομίζω ότι είναι το χόμπι μου πλέον και νομίζω ότι έχω βρει τα χόμπι μου πάνω κάτω, γιατί και στην ξυλογλυπτική το σκίτσο μπορώ να το συνδυάσω. Να σκιτσάρω κάτι που θέλω και να το κάνω μετά σε ξύλο. Νομίζω ότι έχω καταλήξει σε χόμπι. Σίγουρα είναι η ξυλογλυπτική. Σίγουρα θέλω να σας δείχνω όσο πιο συχνά μπορώ την εξέλιξή μου και ό,τι φτιάχνω. Σίγουρα από μουσική βρήκα το γιουκαλίλι, είναι το όργανό μου. Μ' αρέσει και ασχολούμαστε μαζί και με την Αλεξάνδρα. Αυτό είναι κάτι εντελώς δικό μου ή τουλάχιστον προς το παρόν. Είναι κάτι πολύ όμορφο. Τώρα δεν ξέρω, μπορεί και επειδή το έφτιαξα εγώ και πέρασα τόσες ώρες και αυτό να είναι όμορφο και να μ' αρέσει πολύ. Δεν ξέρω. Θέλει ακόμα, αλλά αυτά δεν μπορείτε να φανταστείτε τις ώρες που δεν έχω πάνω μου, δεν έχω τα μαχαίρια να ξύνω. Τις υπόλοιπες ώρες κάθομαι και το κρατάω. Πώς θα μπορέσει να γίνει, πώς αλλιώς μπορώ να το δουλέψω. Ενθουσιασμένη με την αποτυχία μου. Είμαι ικανοποιημένη, είμαι ευχαριστημένη, είμαι ενθουσιασμένη
και ανυπομονώ για τα επόμενα.